Ciao a tutti! Θέλω σήμερα να δούμε τις ερωτηματικές αντωνυμίες, οι προνόμοι interrogativi. Ποιες είναι και να κάνουμε μαζί και μία σκισούλα που έχω ετοιμάσει. Λοιπόν, το «τι» σημαίνει ποιος, ποια, ποιοι, ποιες. Είναι άκλητο και είναι μόνο για ανθρώπους. Το «και» σημαίνει τι. Μπορούμε να το αντικαταστήσουμε και με το «και κόζα», «σκέτο κόζα» ή και μόνο το «και». Είναι το «τι», το δικό μας «τι». «Quale». «Quale» σημαίνει ποιος, ποια και στον πληθυντικό θα γίνει «quali» και σημαίνει ποιοι, ποιες. Το χρησιμοποιούμε και για ανθρώπους και για πράγματα. «Quanto» σημαίνει πόσος. Και αυτό κλείνεται και είναι quanto, quanta για το θηλυκό, πόσος, πόσοι, με ήτα. Quanti, quante, πόσοι, πόσες, για τον πληθυντικό. Το dove σημαίνει πού. Το come σημαίνει πώς. Θέλουμε να δείξουμε τρόπο. Και το perché σημαίνει γιατί και θέλει να δείξει κάποια αιτία. Πάμε λοιπόν να λύσουμε μαζί την ασκησούλα που ετοίμασα. Facciamo oggi, κάνουμε σήμερα. Θέλουμε να πούμε τι κάνουμε σήμερα, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε και. Και facciamo oggi, όπου θα μπορούσε να μπει και cosa facciamo oggi. Πάμε στη δεύτερη. Andiamo domenica, πάμε την Κυριακή. Από τη στιγμή που έχει το andiamo, θέλουμε να δείξουμε κάποιον τόπο, οπότε θα ρωτήσουμε dove, πού, dove andiamo domenica, πού πάμε την Κυριακή. Stai, είσαι, πολύ γνωστή ερώτηση για τους Ιταλούς, πώς είσαι, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε come stai, costa il caffè, κοστίζει ο καφές, πόσο κοστίζει ο καφές, οπότε θα πάμε στην ερωτηματική αντωνυμία. Quanto costa il caffè? Libri hai? Βιβλία έχεις? Εδώ μπορεί η ερώτηση να είναι τι βιβλία έχεις? Και libri hai? Θα μπορούσε να είναι όμως και πόσα βιβλία έχεις? Quanti libri? Quanti libri hai? Ή ποια βιβλία έχεις? Quali libri hai? Sei stanco? Είσαι κουρασμένος? Γιατί είσαι κουρασμένος? Οπότε, perché sei stanco? Gelato preferisci? Παγωτό προτιμάς? Οπότε, ποιο παγωτό προτιμάς? Φυσικά και δεν θα πάρουμε το «κι», γιατί είναι μόνο για ανθρώπους, οπότε θα πάρουμε το «quale». Quale gelato preferisci? Mangia la torta, τρώει την τούρτα. Ποιος τρώει την τούρτα? Οπότε, για ανθρώπους, chi mangia la torta? Πάμε στην ένατη πρόταση. Preferisci la pasta al dente o ben cotta? Προτιμάς τα ζυμαρικά al dente ή καλοβρασμένα? Οπότε, πώς? Θέλουμε να δείξουμε τον τρόπο, με τον έναν τρόπο ή με τον άλλον. Οπότε, come. Come preferisci la pasta? Sono i tuoi libri? Είναι τα βιβλία σου? Πάλι εδώ θα μπορούσαμε να ρωτήσουμε ποια είναι τα βιβλία σου? Πού είναι τα βιβλία σου? Οπότε, quali
sono i tuoi libri? Ποια είναι τα βιβλία σου? Ή dove sono i tuoi libri? Πού είναι τα βιβλία σου? Και για να μην αφήσω παραπονεμένη την ερωτηματική αντωνυμία quando, που σημαίνει πότε, οπότε ρωτάμε χρόνο. Έφτιαξα ακόμη μία προτασούλα, η οποία λέει arriva il treno a Roma, φτάνει το τρένο στη Ρώμη, οπότε θα γράψουμε quando arriva il treno a Roma, πότε φτάνει το τρένο στη Ρώμη. Γράψε μου στα σχόλια μία προτασούλα χρησιμοποιώντας μία από αυτές τις ερωτηματικές αντωνυμίες. Θα χαρώ πάρα πολύ να τη διαβάσω και θα σε περιμένω.